ευγενή, κατάλαβες. Καλώς... Μικρό ήταν το διάλογο, Καλώς. Όχι, εσύ έλειψες πολύ. Εδώ είμαστε, συνεχίζουμε. Εδώ είμαστε και έχουμε γεμίσει με όμορφα λουλούδια το τραπέζι μας και με τον Γιώργο Φραγκούλη που μας ήρθε και μας τα έφερε για την ενότητα της κυπουρικής μεν, αλλά για να σας προτείνουμε όμορφα πράγματα για να ξαναερωτευτείτε την ημέρα των ερωτευμένων που έρχεται σε λίγο. Τα λουλούδια είναι τα κατεξοχήν. Δεν σου είπα το παρασκήνιο, συγγνώμη σε διακόψω. Τα λουλούδια είναι, ναι. Έβλεπα στο Facebook του ότι ήταν μόναχο. Και λέω, Παναγία μου, δεν με έχει πάρει τηλέφωνο. Δεν το είπα την Παρασκευή. Μου το έπεσα, αλλά λέω, θα έχει γυρίσει μέχρι Σάββατο. Άντε Κυριακή. Και έβλεπα Δευτέρα πρωί να σου λένε τι ωραία που είναι στο μόναχο και να γράψει είμαι στο τάδε αεροδρόμιο. Και να λέω. Δεν θα έρθει τη Δευτέρα, δεν θα έρθει τη Δευτέρα. Μια φορά είπα να κάτσω στο Ρέθυμνο, θα με πάρει Δευτέρα πρωί να μου πει. Εν τω μεταξύ το άλλο δεν στο είπα. Μου λένε πάρα πολύ καλά λόγια για τον Γιώργο στο Ρέθυμνο. Τι καλό παιδί, τι συνεργάσιμο, τι γλυκομίλητο. Λέω μπράβο, έτσι. Go! Μια χαρά είναι. Ναι. Όλα τα καλά παιδιά τα έχουν μαζέψει. Το ξέρω. Πέρασες όμορφα. Για δουλειά έχεις πάει. Η δουλειά πάντα συνδυάζεται με βόλτα, έχεις ευχαρίστηση. δίκιο. Και να δεις το ξένο μέρος και να κάνεις την περίπατό σου και απ' όλα. Τα έκανα όλα γρήγορα όμως. Εντάξει, δεν πειράζει, φρεσκαρίστηκες. Ναι, καλά. Έτσι, τα γρήγορα είναι και τα πιο, πώς το λένε, ανανεώνεσαι πολύ περισσότερο. Έτσι. Ωραία ήταν. Να δούμε την κάρτα μας, να δούμε την κάρτα για τη Κυπουρική και σε λίγο θα μιλήσουμε για τα λουλούδια που είναι το κατεξοχήν αντικείμενο του να εκφράσουμε την αγάπη μας στους άλλους. Η φύση έχει την πιο εντυπωσιακή παλέτα χρωμάτων. Μεταμορφώστε με αυτήν τον εξωτερικό σας χώρο σε πανέμορφο κήπο. Ανθοτεχνική Φραγκούλης. Αρχιτεκτονική κήπου. Διαμορφώσεις εξωτερικών χώρων και έτοιμος χλωοτάπητας. Στο Ανθοπολείο επιλέξτε λουλούδια σε πρωτότυπες συνθέσεις για όσους γιορτάζουν ή παντρεύονται. Με σύμμαχο τη γνώση, την ποιότητα, τις ανταγωνιστικές τιμές και στόχο την εξυπηρέτηση του αγρότη, του επαγγελματία και του ιδιώτη, τα καταστήματα Φραγκούλης προσφέρουν αξιόπιστα μηχανήματα, εργαλεία, λιπάσματα, γεωργικά φάρμακα, ζωοτροφές και υλικά άρδευσης. Ανθοτεχνική Φραγκούλης. Κεντρικό Αρμένη Ρεθύμνου. Στο Ρέθυμνο, στα Μαθιουδάκη 17. Είναι ωραίο, έχει και φτερά. Ξελογιάζεσαι αυτές τις μέρες με αυτά, έτσι. Νομίζω ότι χαζολογάμε όλη μια εβδομάδα. Δεν στο έβαλα εγώ και Μα μου είναι το έβαλες ωραίο. μόνη σου. Πώς το στεθεροποιήσω εκεί στο Δεν πας πλάι. η λυρική για... Φέρε μου και μια... Μπαγκέτα. Όχι, αυτό Όχι, θέλει κομμωτήριο αυτά τα τώρα. τέτοια. Τα γυαλιά. Ναι. Λοιπόν, ξελογιάζεις όπως έλεγα, πολλές μέρες πριν μέχρι να αποφασίσεις τι δώρο θα κάνεις και πώς θα εκφράσεις τον ερωτά σου. Σωστά. Μπορεί να είναι μικρός και να θες κάτι διακριτικό. Μπορεί να είναι Υπάρχει τεράστιος. μικρός έρωτας. Να είναι στην αρχή του, ρε παιδί μου, και να λες τώρα μην δώσω Εντάξει, μην το μεγάλο παρακάνω. δώρο και Ναι. πάρει Να αέρα. το κάνεις διακριτικά. Αλλά πάντως ναι, ξελογιάζεσαι. Ναι. Για Αυτή είναι η πες αλήθεια. Η αλήθεια είναι πάντως ότι τα λουλούδια είναι ο καλύτερος τρόπος να είσαι και διακριτικός και να εκφράζεις αγάπη. Και ο πιο διαχρονικός. Έτσι. Και άντε τώρα να πείσεις μια γυναίκα να μην της πας λουλούδια. Να σου Άντε πω, τώρα να το Κοίτα, κάνεις τώρα. ό,τι δώρο και να τις κάνεις, τα λουλούδια είναι Θέλει πλάς. και λουλούδι, ναι, Βέβαια. έτσι ακριβώς. Να σου πω ρε Γιώργο, εσύ το πρώτο λέλουδο που έχεις κάνει στη γυναίκα σου ποιο ήτανε? Αλλά Δεν μιλάμε... μου βάζεις τώρα δύσκολο. Έλα, δεν γίνεται να μην θυμάσαι. Δεν νομίζω να υπάρχει άντρας που δεν έχει κάνει το πρώτο του να μην είναι ένα τριαντάφυλλο από μια γειτονιά. Εγώ πάντα έκανα. Εγώ το είχα, πάντα έκανα. Ένα τριανταφυλλάκι, λίγο, όλοι το έχετε πάντα. δώσει. Και με έκανα. τη δουλειά που κάνεις, Ναι, και πριν τη δουλειά πάντα, δηλαδή το είχα. και πάντα τι τις έκανα. έκανες? Εντάξει, έκανα λίγο ιδιαίτερα. Δηλαδή, Σύνθεση δική σου. όχι, εγώ ήμουν πολύ του τριαντάφυλλο, αλλά όπως έχω πει δεν είμαι του κόκκινου. Ναι, του λευκού ή του κίτρινου είσαι εσύ. του Εμένα μου αρέσει το Εγώ λευκό. συνήθως έκανα τα κίτρινα παρόλο που είναι. Του δεν μίσους συ- υποτίθεται. Ναι, δεν συνηθίζεται. Αλλά είναι ωραία. Αλλά γενικά μου άρεσε ιδιαίτερα. Δηλαδή το πρωί πριν ξυπνήσει να έχει Αυτά είναι. στρωμένα τριαντάφυλλα στο διάδρομο και τέτοια πράγματα. Είδες. Βλέπεις ρε εσύ. Τι άλλο θα μας πείτε σήμερα ότι κάνετε? Αλλά γιατί συνήθως το κάνω μόνο στην αρχή αυτό, Έλατε. Είσαι πιο ζορισμένος. Δεν έχεις Μπορεί, δεδομένο μπορεί. τον άλλο ή την άλλη και κάνεις λίγο παραπανίσια πράγματα. Ναι, αλλά πού είναι τώρα η Βίβια να μας πει ότι γι' αυτό δεν κρατάνε τα πράγματα λίγο παραπάνω, γιατί δεν έχουμε την έκπληξη. Και γιατί δεν το κάνουν ούτε οι άντρες ούτε οι γυναίκες? Αυτό λέμε, μετά επαναπαυόμαστε όλοι. Σωστό είναι αυτό. θέλει το κάτι τι θέλει κάθε φορά. Έτσι. Πώς το ποτίζεις το λουλούδι σου κάθε μέρα για να μην μαραθεί, έτσι και η σχέση είναι ένα λουλούδι Πολύ ζωντανό. Να τα... Βέβαια, θέλει Θα ενέργεια, αναπτύξουμε θέλει τώρα αγάπη. πολύ ψυχολογία θα Τι κάνουμε θέλει σήμερα. που λέει και η Θέλμα? Αγάπη. Με αγάπη. Οκ. Στελακό, αν μπορείς λίγο πιο σιγά το τσιγάρισμα, γιατί ακούγεσαι.
Όχι ότι πειράζει, γιατί θα πειράζει. φάμε μετά. Αλλά για να τα συνδυάσουμε όλα μαζί. Λοιπόν, ακούτε η παντρεμένη τι λέει η Μαρία. Λίγοι είμαστε παντρεμένοι. Τα ποτίζετε τα λουλούδια σας. Τα ποτίζετε τα Μπράβο. λουλούδια σας, Αντώνη. Μπράβο, βρε Αντώνη. Για πάμε να ξεκινήσουμε να μας πεις ιδέες. Αντώνη, αν δεν τα ποτίσουμε εμείς, θα τα ποτίσουν άλλοι. Σωστό, πολύ σωστό. Για πάμε να μας πεις ιδέες για δωράκια του Αγίου Βαλεντίνου. Λοιπόν, μπορούμε να ξεκινήσουμε από το πιο κλασικό. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από το κάτω για να τα πάρουμε με τη σειρά, όπως θα μας τα Όχι, να δείξουν τα ξεκινήσουμε παιδιά. όπως λέει από το πιο κλασικό και το πιο εύκολο. Ό,τι θέλετε. Ένα τριαντάφυλλο σκέτο. Σε ένα μπαλάζ με λίγο γυψοφυλάκι. Το προσφέρουμε. Το έχω φέρει εδώ μαζί με μία μπουλίτσα, αν μπορούμε να το δείξουμε. Απλά κρατάει νεράκι και μπορεί να συντηρηθεί πιο πολύ. Ωραίο. Διαφορετικά, Απλό και καλό. χωρίς αυτό, ναι, σε ένα ανθοδοχείο το τοποθετούμε και είναι Πέρα από μια την πλάκα, να πούμε ότι είναι δύσκολη καιρή, ότι υπάρχουν άνεργοι. Και Μετράει παρόλα η αυτά. κίνηση. Ναι, αυτό θέλω να πω. Μετράει Ότι η είναι, κίνηση. είναι αρκετά οικονομικό, δεν είναι μεγάλο το κόστος, αλλά η κίνηση είναι πολύ μικρό το κόστος. συμβολική. Έχουν περάσει οι παλιές εποχές που ήταν και πολύ ακριβά, τώρα είναι πολύ πιο φτηνά. Έχουμε εγκληματιστεί όλοι σε αυτές τις δυσκολίες εποχής. Θέλω να πιστεύω ότι όλοι οι συνάδελφοι είναι έτσι. Έτσι είναι. Για να προσφέρουμε κάτι πολύ απλό, το οποίο έχει πολύ σημασία. Έχει πολύ μεγάλη ουσία. Έστω ένα Και απλό δεν έχει τριαντάφυλλο. δικαιολογία το ότι δεν είχαμε χρήματα για να δείξουμε κάτι. Σωστά, σωστά. Κάτι λίγο πιο εξειδικευμένο. Αυτό εδώ. Τι μπορεί να είναι αυτό. Αυτό που βλέπουμε τώρα. Είναι το άνθος από μία. Όχι, περίμενε. Ορχιδέα. Βλέπουμε εδώ καλάθι πέρα. βλέπουμε. Βλέπουμε ένα καλαθάκι με μία σύνθεση πολύ απλή με πάρα πολλά τριαντάφυλλα. Διαφορετικά χρώματα. Σωστά. Μπορεί ο καθένας να επιλέξει το χρώμα που θέλει και να κάνει το συνδυασμό Ναι, που εμείς μπορεί να είναι. έχουμε ήδη 2-3 μέρες πριν του Βαλεντίνου. Από σήμερα έχουμε ξεκινήσει και έχουμε συνθέσεις πάρα πολλές και διαφορετικές για να κάνει κάποιος μία επίσκεψη, να δει τι διαθέτουμε για να είναι προετοιμασμένος για εκείνη την ημέρα. Εδώ αυτό που κρατάει η Μαρία είναι μία ορχιδέα. Ορχιδέα, Ναι, ένα άνθος από Είναι ένα... άνθος ορχιδέας. Είναι πιο αρχοντικό. Ναι, είναι ένα άνθος ορχιδέας, από ένα κλαδί ορχιδέας που έχουμε φέρει και ένα ολόκληρο, θα το δείξουμε σε λίγο. Το οποίο το έχεις βάλει σε μία καρδούλα. Είναι σε μια καρδούλα, σε ένα ειδικό κουτάκι για ορχιδέες. Έχει μέσα ένα μπουκαλάκι με νερό το οποίο δεν φαίνεται. Για να κρατάει Για να τραβάει νεράκι το άνθος. Αυτό το λουλούδι μπορούμε να πούμε ότι θα κρατήσει όποιον το επιλέξει πάνω από ένα μήνα. Αλήθεια. Ναι, πάρα πολύ. Κρατάει πάρα πολύ. Πολύ κρατάει. Βλέπεις, έχει βαζάκια που μέσα. Ναι, έχει ένα γυάλινο μπουκαλάκι, το οποίο κρατάει, το τραβάει συντηρεί. νερό. Το συντηρεί. Ωραία. Να δείξουμε αν μπορούμε το κουτάκι με την ορχιδέα. Κάτω. Ναι. Ναι. Ας το δείξουμε. Είναι ένα Αυτό εδώ υπέροχο κάτω. κουτί Ναι. το οποίο σκεπάζει. Σκεπάζεται. Δεν είναι μόνο το κουτί αυτό που Μπράβο. περιέχει. Αυτό είναι την ένα ορχιδέα. κλαδί ολόκληρο ορχιδέας, συμπίτι μου λέγεται. Και έχεις βάλει και πέρλες πάνω. Σωστά. Εντάξει, είναι Έχουμε υπερπαραγωγή κολλήσει αυτό. πέρλα πάνω στο. Το πρόσεξες, Εννοείται. Αυτό τα χνουδωτά μπαλάκια τι είναι. Αυτό εδώ Είναι δίπλα το χνουδωτά συνοδευτικό. μπαλάκια. Αυτό είναι. Εντάξει, το έχουμε βάλει συνοδευτικό. Είναι ένα κλαδί από ένα φυτό, σάλιξ λέγεται. Το οποίο αυτό το άσπρο χνουδάκι είναι το ανθάκι του. Αλλά ο σκοπός είναι η ορχιδέα. να σου Ναι, θυμίσω. απλά το έχουμε βάλει εκεί. Εδώ είναι η ορχιδέα του. Εσύ Μετά λες για μένα να Έχουμε βλέπεις κολλήσει πέρλες έτσι. σε και κάτι. είναι grande. Ναι. Δηλαδή είναι ωραίο για δώρο. Το οποίο αυτό κρατάει και πάρα πολύ. Δηλαδή αυτό κρατάει πάνω από ένα μήνα. Και όποιος θέλει να κάνει και πρόταση γάμου εδώ κάπου ή εδώ, μπορεί να βάλει το δαχτυλίδι και να πάει να οργανώσει κάπου να τη το βραδιά, κρύψει εκεί, να έχει χωμένο μέσα το Περιμένει δαχτυλίδι. ο κόσμος αυτή τη μέρα για να κάνει πρόταση. Ναι, περιμένει. Ναι, περιμένουμε. Διάφορες προτάσεις κάνουμε. Διάφορες εκείνη την ημέρα. προτάσεις κάνουμε εκείνη την ημέρα. Εκείνη την Σωστά. ημέρα κάνουν διάφορες προτάσεις. Άρα πολύ ωραία. Συνεχίζουμε με το επόμενο. Βλέπουμε πολλά αρκουδάκια επίσης. Πολλά αρκουδάκια, ναι. Ο Βαλεντίνος... Να ένα έχει αρκουδάκι εκεί αρκουδάκια. στην καρδούλα μέσα. Τι καλό! Ναι. Εδώ Έχουμε έχουμε... συνδέσει τα αρκουδάκια με την αγάπη. Και οι έμποροι, επειδή είναι κάτι που το βρίσκουν Χνουδωτό. όλοι και είναι και οικονομικό. Εμείς γιατί είναι κάτι του γούτσου-γούτσου, της αγκαλιάς και νομίζω ότι στις γυναίκες το αρκουδάκι πιάνει. Ναι. Δεν έχουμε δει κανονικά αρκουδάκια, μάλλον γι' αυτό. Δεν τα λες και πολύ χαρτωμένα. Ναι, έχει συνδυαστεί. Βέβαια, εδώ μπορώ να πω ότι έχω αμελήσει κάτι να κάνω, να φέρουμε. Συνήθως σε αυτές τις συνθεσούλες με αρκουδάκια και λουλουδάκια βάζουμε και κάποιες ωραίες σοκολατίτσες μέσα. Ρε εσύ, θα το πιστέψεις ότι Ευτυχώς που δεν τις έφερες. με το που Ναι. έφερε το τέτοιο Νόμιζα ότι έχει μέσα σοκολάτα. και κάνω έτσι ασυναίσθητα. Και πήρε μια Ναι, πέτρα. όχι, αυτές είναι πέτρες. Άρε Γιώργο, δεν μπορείς Δεν εδώ νόμιζες μέσα να ότι είναι. ότι είναι τέτοιο, καραμέλα. Όχι. Ξέρεις ότι υπάρχουν κάποιες σοκολάτες που είναι βότσαλα.
Ναι. Αυτό πάντως δεν το δω. Βέβαια, εδώ πέρα ένα πολύ καλό σημείο στα αρκουδάκια να κρύψει το κουτάκι με το δαχτυλίδι. δαχτυλίδι. Δεν το γλιτώνετε Μην άντρες δεν το βρει στο ποτέ δαχτυλίδι. όμως εκεί. Θα το βρει, δεν υπάρχει περίπτωση. Και τα λουλούδια να χαλάσουν κάποια στιγμή θα πάρουμε το κουτί και έχει και μια χρήση εδώ πέρα. Φαντάζεσαι να σου κάνει σήμερα πρώτα σιγά μου με Και να το δεις μετά από και να ένα το δεις μήνα, μετά από μια εβδομάδα, 15 μέρες. Δεν γίνεται. Βρήκα κάτι. Ο άντρας θα σκάσει εκείνη το βράδυ. Δεν Δεν μπορεί. υπάρχει. Όχι, Θα θα το βρει την πει. ευκαιρία να το γυρίσει πίσω, θα σου πει εντάξει, αφού δεν. Θα το πάω Δεν πίσω. μπορεί, να πάρω τα όποιος έχει λεφτά αποφασίσει και να του το χρόνου κάνει. πάλι. Μα τι λες και εσύ, θα έχει Το αποφασίσει θέλει και να το θέλει Έλα, να το κάνει. Βαϊδάκι, έλα λίγο. Ρε, εσύ τα μαλλιά σου πώς είναι έτσι, τι κάνεις, Χριστιανέ μου. Βρε, αυτόν Έλα τον άνθρωπο, λίγο, να πούμε. που σε έβλεπα χθες το βράδυ. Δεν είναι καλά τα μαλλιά σου. Ο υπόλοιπος όμως Πώς είναι λέει έτσι τα μαλλιά σου, τι του είπες πάλι το άνθρωπο. παιδί μου, βάζει τα ακουστικά ο Βαϊδάκης Ναι. και μοντάρει. Και καλά. βγάζε, είναι όρθια. Σε εκτενείς. Δεν πήγε να καθρεφτιστεί πρώτα. Παρατηρώ κάτι που μου λείπει εμένα, πάντα το παρατηρώ. Και για πες μας και αυτό το κόκκινο στη μέση. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι Τι έχει αυτό, ένα τι λουλούδια αρκουδάκι. έχει. Ένα αρκουδάκι κόκκινο είναι Κοίτα το όμως με στη μούρη. καπελάκι. Είναι λίγο πονηρό, σαν να... Ήρθα για τη μέρα των... Κοίτα το βλέμμα του. Ήρθα για τη μέρα των ερωτευμένων, αλλά σου κρύβω και κάτι, δεν στα λέω όλα. Το λέει το αρκουδάκι αυτό. Δες όλο? το. Κώστα, το Λέει βλέπεις? τέτοιο πράγμα το αρκουδάκι. Είναι λίγο ήσυχο Ίσα-ίσα, ανήσυχο. θα το έλεγες έχει κοκκινήσει από την τροπή του γιατί θέλει να μείνει εκεί για πάντα. Ναι, αλλά δεν στα μπορεί να χέρια το- του τι έχει, δεν μπορεί τα να βλέπω το όλα. πει. Κρατάει τα λουλούδια, κρατάει μπροστά, Κρατάει τα αυτό, λουλούδια, ναι. κρατάει μπροστά αυτό το ωραίο τέτοιο. Το οποίο λέει βάζο. for you. Που λέει for you. Και ντρέπεται και έχει κρυφτεί πίσω από τα λουλούδια και λέει για σένα είναι, αλλά δεν μπορώ να σου το πω. Εντάξει, το δέχομαι. Μετά από σκέψη. Πολύ ερωτευμένο κλίμα, Ναι, αλλά αυτό αν το κάνει άντρα στο for you, πάει σε όλους το for you. Εντάξει, κάπου Μας το προσφέρεις. Το δίνει κάπου συγκεκριμένα. Κάπου το δίνεις. βρε Δεν το Παντελή. αφήνεις σε ένα τραπέζι και ποιος Δεν το το πάρει. κοιτάμε σε μια Πρέπει να βιτρίνα. έχει και μια Κάποιος μας κάρτα. το έδωσε. Πρέπει να έχει και μια κάρτα μέσα. Σωστά. Να γράφει τι, το όνομα, μήπως κάνει λάθος. Το όνομα να πει 2 τρυφερόλογα, να κάνει Όποιος το, δεν τη μπορεί να τα πει, λεζάντα. τα γράφει. Και όποιος δεν μπορεί να γράψει, βρε Παντελή, τι θα κάνει. Θα πει μόνο for you. For you. For you, for Δεν you. είμαστε όλοι ποιητές. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε δει αυτό το πρόβλημα στο μαγαζί. Πες μου αυτά, Που σας ρωτάνε, έχετε κάτι Πεθαίνω έτοιμο να για γράψω τέτοιες πάνω. ιστορίες. Έκαμε κανένα. Αυτό είναι φοβερό, Ποιηματάκι, είναι κάτι. φοβερό πρόβλημα, ειδικά για τον άντρα. Δεν βρίσκει τι να γράψει. Βέβαια, έχουμε βρει λύση. Υπάρχει ένα βιβλίο για κάθε περίσταση, για κάθε γιορτή, για κάθε οτιδήποτε συμβεί. Αυτό δεν είναι σωστό που κάνετε όμως, έχει- Γιώργο μου. Δίνουμε λύσεις. Όχι, Δίνουμε Γιώργο μου, λύσεις. γιατί μας έρχεται εμάς μετά έτοιμος διαβασμένος και λέμε εμείς κοίτα το μωρό μου τι σκέφτηκε θα και το δεις- έχει αντιγράψει. Δεν είναι σωστό. Τη βδομάδα πάνω δεν το καταλαβαίνεις. Αν μπορεί, δεν μπορεί να το Εδώ γράψει. αντιγράφουν ρε παιδί μου όλοι αυτοί και αυτές, δηλαδή για άντρες και γυναίκες το Οι λέμε, άντρες τα κάνουν αυτά. που αντιγράφουν στο Facebook και γράφουν κάτι φιλοσοφίες σομψών και γελάς. Ή τα ερωτόλογα ή τα ανέκδοτα, αυτοί τα σκέφτονται. Όχι, αλλά αυτό είναι άλλο τώρα που λες. Είναι άλλο να βρεις κάτι ωραίο και να το αναμεταδώσεις γιατί σ' άρεσε, και άλλο να απευθύνεσαι σε έναν δικό σου άνθρωπο και να θες να του βγάλεις τα εσωψυχά σου και να έχεις αντιγράψει ένα ποιηματάκι. Είναι καλύτερα να του πεις δικό σου και τέλος. Παρά να το βρεις κάπου Καταρχήν, αλλού. αν είναι δικό σου Ή άνθρωπος, διαφορετικά, καταλαβαίνεις τη ή διαφορά. διαφορετικά να του πεις από την πηγή, δηλαδή να γράψεις και να γράψεις από κάτω ο τάδε ποιητής. Δεν νομίζω να το κάνει κάποιος αυτό. Απλά το καταλαβαίνει. Μαράκι μου, γιατί θες κορίτσι μου αυτά τα πράγματα που δεν υπάρχουν. Δεν κυκλοφορούν εκεί έξω αυτά τα μοντέλα. Αν υπήρχαν θα είχα κι εγώ ένα. Πάντως η αλήθεια είναι ότι δίνει λύσεις αυτή η συνταγή. Είναι πάντως στο σημείο των καιρών. Ναι, απλά ο κάθε άνθρωπος προβληματίζεται στο τι θα επιλέξει, έτσι ώστε να είναι και κοντά σε αυτά που έχει πει στο πρόσωπο που Ναι, απευθύνεται. σωστό, σωστό. Και Δεν όσο μπορείς να γίνεται πεις πιο κάτι- πολύ ο εαυτός τους, να το πούμε αυτό. Γενικά αυτό βασικά. και για τα λουλούδια που θα διαλέξουμε και για την κάρτα που θα γράψουμε, ας είστε εσείς, εκεί θα είστε και αύριο. Πόσο να κρύψετε ότι είσαι κάποιος άλλος. Σωστό, θα το Και δεν είναι καταλάβουμε. ανάγκη να γράψει και τίποτα. Ακριβώς. Ας τα πει, ας κάνει. Έτσι. Κάνε την κίνηση και θα φανεί. Ακριβώς. Τι άλλο μας έμεινε. Μετά θα σας βάλω να διαλέξετε ο καθένας, κλείνοντας, ποιο από όλα αυτά που έχουμε εδώ σας εκφράζει και θα το προσφέρετε χωρίς δεύτερη σκέψη. Σωστά. Ο καθένας μας, και οι τρεις μας θα το πούμε. Συνεχίζεις, Γιώργο. Λοιπόν, εδώ έχουμε μία γυάλα. Να την πιει στο ποτήρι που λέει και το η διαφήμιση. Είναι ωραίο αυτό. Μπουμπουκένιο. Με Ναι. τα μπουμπουκάκια. Είναι- Λίγα λουλούδια, δεν Αλλά έχει κονιάκ, τίποτα. ρε παιδί μου, το βράδυ στο τζάκι αντί να πεις Μαρτίνι, ένα κονιάκ ποτήρι ή ένα μαρτίνι, κάτι. σε big size. Λοιπόν, Προσφέρεις. πετρούλες, έχει ένα κάτι διχτάκι έτσι διακοσμητικό, Είναι λίγο λίγο πιο πρασιναδί. παιχνιδιάρικο. Σωστά. Με Το μικρές. αρκουδάκι εκεί πάντως, το αρκουδάκι. Δεν πάει Είναι να το μικρό, μωρέ. Ίσα που σου φωνάζει. Κολλάει Εδώ όμως, είναι. Ναι, Μια χαρά είναι και. υπέροχο. Μια χαρά. Ρε παιδιά, Ωραία. πόσο όμορφο είναι το πράσινο με το κόκκινο μαζί. Είναι.
Έχει χτυπητή αντίθεση και τραβάει το μάτι κατευθείαν. Το επόμενο, Γιώργο. Λοιπόν, εδώ είναι μια καρδούλα, έτσι, ένα κασπό, ένα κουτάκι καρδούλα με καπάκι, το οποίο το έχουμε σηκώσει το καπάκι και έχουμε βάλει αρκουδάκι κλασικά, με 2-3 τριανταφυλλάκια και ένα λίλιο. Μια συνθεσούλα, πολύ απλή και πολύ όμορφη, συμπαθητική. Βέβαια. Πάρα πολύ ωραία. Παίζουν άλλα χρώματα αυτή τη μέρα ή το κόκκινο μονοπολεί, Ναι. Είμαστε κλασικοί στην Ελλάδα, ρε παιδί. Κόκκινο και δεν παίζει δυστυχώς ούτε το λευκό πολύ. Ναι, εμένα μου αρέσει το λευκό και σε αυτή την περίπτωση. Είναι κλασικά κόκκινο. Δηλαδή... στις γυναίκες το λευκό. Είναι λίγο... Εμένα γιατί μου αρέσει δηλαδή. Γιατί είμαι περίεργη. Όχι ρε παιδί μου, αλλά για να είναι σίγουρος ο άλλος, θα σου πει πάρε το δοκιμασμένο το κόκκινο. Μη μου στραβώσει. Ναι, το 10% είναι μόνο οι προτιμήσεις του κόσμου σε άλλο χρώμα. Το 90% είναι μόνο σε κόκκινο και κατά 80% είναι σε... Ροζ. Σε τριαντάφυλλο. Εδώ γίνεται χαμός όμως, ναι, έτσι. Εκεί είναι. Το τι είναι, κασελάκι. Ναι, αυτό είναι... Και έχει πάνω, τι έχεις βάλει πάνω, καρδιά, τεράστια, μπουμπούκια, πιο τεράστια. Αυτό τι είναι αυτό το μπουμπούκο, το στρογγυλό, το πράσινο. Το στρογγυλό το πράσινο. Είναι μια ειδική ποικιλία χρυσάνθεμου. Ναι. Κεφαλάτο λέγεται. Και το άλλο πάνω είναι η λίλιουμ ή τέτοιο. Είναι ή λίλιουμ το oriental. λευκό. Μπράβο, το oriental είναι ποικιλία λίλιουμ. Σωστά. Μια χαρά το κατέχεις. Λοιπόν, έχει τριαντάφυλλο, έχει ανθούριο αυτό το άμα έχεις κόκκινο. πάρει πολλά λουλούδια στη ζωή σου. Σωστά. Όχι, είναι και τα αγαπημένα. Τα ξεχωρίζεις. Εγώ τα παίρνω αυτά και στο σπίτι γιατί μυρίζουν και κρατάνε πολύ και μυρίζει και ο χώρος πολύ όμορφο. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία. Ναι. Εκεί είναι μια σύνθεση, έτσι, μια μεγάλη σύνθεση σε ένα πολύ καλό παούλο ποιοτικά, το οποίο μπορεί να το κρατήσει μετά και η... Με βάζετε τα φάκελα και τα Ωραία, τώρα θέλω να στείλω ένα. Γιατί το έχω υποσχεθεί από την Παρασκευή που ήμασταν μαζί. Ναι. Ένα ανώνυμο μήνυμα. Αχα. Όχι, ανεπώνυμο μάλλον, όχι ανώνυμο. Στο Ρέθυμνο. Ναι. Και να της πω. Αντωνία! Δεν θα πούμε πια. Αντωνία! Θα πάθει καρδιακό. Διάλεξε. Μπράβο, ρε Μαρία. Πες. Διάλεξε λουλούδι. Διάλεξε δωράκι και παράγγειλε το Διάλεξε σύνθεση. να πάρουμε τηλέφωνο να σου. Να πάρουμε να πούμε, ξέρουμε εμείς που θα πούμε να το φέρουμε. Αντωνία! Λοιπόν, για πάμε. Άντε μην πω και ποια είσαι. Όχι! Εντάξει, εγώ θα το μάθω, Θα σου το πω εγώ μετά, θα σου το πω. Αυτά είναι τα δώρα που προτείνουμε. Ναι, αυτά είναι που προτείνουμε. Ναι. Είναι μόνο ένα δείγμα, δεν είναι όλα ένα όσα πολύ υπάρχουν, μικρό δείγμα, ναι. δεν μπορούσαμε να φέρουμε πάρα πολλά. Πρωτοτυπήστε, αφιερώστε ένα 5 λεπτάκι να πάτε στην ανθοτεχνική να διαλέξετε αυτό που ταιριάζει στο δικό σας στυλ. Γιατί ο καθένας θέλει να το πει με ένα διαφορετικό τρόπο. Βρείτε το συνδυασμό, τη σύνθεση και θα βρείτε και τον τρόπο. Και χρειάζεται επίσης να βρείτε τη χρειά της φωνής. Μην πάτε τύπου παραγγέλνω σουβλάκια, 2 χώροι τζατζίκι στο. Εννοείς όταν τα δίνουμε ή όταν τα παραγγέλνουμε. Τα δίνεις. Και προτείνουμε να τα βλέπει ο κόσμος, γιατί κάποιοι έτσι συχνοί πελάτες στο κατάστημα μας παίρνουν τηλέφωνο και μας λένε στείλε αυτό το μεσημέρι στο σπίτι πριν πάω. Εγώ έκανα έτσι. Ναι. Εντάξει, πρέπει να εμπιστεύεται όμως και το... Είναι ωραίο να τα πηγαίνει κάποιος άλλος για σένα. Είναι ωραίο, αλλά πρέπει να το έχει επιλέξει. Ναι. Έτσι ώστε να ξέρει και τι πήγαμε. Ναι. Σωστό. Ναι. Τι θα διέλεγες, Γιώργο, λοιπόν, από όλα αυτά εσύ για να εκφράσεις τον έρωτά σου? Εμένα μου αρέσει αυτό. Τι σε πιστεύω. Ναι. Είναι των μικρών. Ναι, εμένα μου αρέσει αυτό. Χαριτωμένο. Για πες, Μαρία, εσύ. Εμένα μου αρέσει αυτό και κάτω. Καλά. Εσύ το θες λίγο. Το θέλω, ρε παιδί μου. Ναι. Όχι, δεν είναι ότι είναι μεγάλο, είναι ότι είναι τόσο. Καλωστημένο. Πώς να σου το πω. Όχι, είναι ευγενικό. Είναι ορχιδέα. Είναι ευγενικό Είναι και πολύ... διακριτικό. Δεν είναι τόσο κόκκινο καραμπαμπάμ, μπουμ. Είναι ωραίο. Έχει και την περλίτσα του πάνω. Είναι ωραίο, είναι πιο. Είναι λίγο, πώς το λένε, ξεχωριστό. λίγο Σανέλ, ρε Έχει παιδί μου. ταυτότητα. Εγώ πάλι θα διάλεγα τον κόκκινο τον αρκουδέα. Μ' αρέσει γιατί Ήμουν είναι σίγουρη. κατακόκκινο. Μ' αρέσει γιατί φοράει ένα ωραίο καπέλο, μαγιόρικο και επίσης. Αυτό εδώ μ' αρέσει εμένα. Το λες, ρε παιδί μου, έχει κατακοκκινήσει από τον έρωτα. Δηλαδή δεν πάει άλλο. Είναι όλο κόκκινο. Λοιπόν, να Παρόλο που ευχαριστήσουμε. στην αρχή νόμιζα δεν τον συμπάθησες αυτόν τον αρκούδα. Όχι, μ' άρεσε πάρα πολύ. Έχει πολύ κόκκινο, έχει love, έχει φορητό, κόκκινο. έχει πολλά. Έτσι, όλο αγάπη. Γιώργο, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Να σου ευχηθούμε να περάσεις και εσύ όμορφη μέρα των ερωτευμένων, να το γιορτάσεις. Όλος ο κόσμος. Όλος ο κόσμος. Να πούμε σήμερα είναι και γιορτή σήμερα. Χαράλαμπος. Ναι, ωραία. Χάρης, Παναγία μου. Χαρίκλια. Χάρης, Μπάμπης, Χαρά. Χρόνια πολλά σε όλους. Χαρούλα, έχει πάρα πολύ κόσμο. Έχει σήμερα. Αλλά το Βαλεντίνο θα δούμε πόσο ερωτευμένοι είναι οι Έλληνες φέτος. Είναι. Εντάξει, εγώ νομίζω έχουν αρχίσει και εκφράζουν γενικότερα την αγάπη τους. Και πιστεύω ότι και η μέρα του Βαλεντίνου είναι, ρε παιδί μου, μια αφορμή να πεις αγαπάω και να θυμηθείς λίγο ότι έχεις έναν άνθρωπο δίπλα σου που σου στέκεται,
που μοιράζεσαι συναισθήματα και καθημερινότητα. Σωστά. Απλά θα το κάνουμε και το Αγίου Ιακίνθου. Έτσι. Θα το κάνουμε αυτό. Έτσι, τον Έλληνα. Λοιπόν, ελάτε μαζί μας, μένεις Γιώργο μαζί μας και εμείς θα πάμε με έναν αντίστοιχο τρόπο στο διάλειμμα μας το επόμενο.